Τι τραγουδάρες βάζει ο Γιάννης, ρε παιδιά, τι τραγουδάρες βάζει ο Γιάννης. Λοιπόν, παιδιά, χαίρετε, χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Επιστρέφουμε στο καθήκον μας, στο gaming καθήκον μας. Λοιπόν, ένας νέος τίτλος ο οποίος έρχεται αυτή τη στιγμή και είμαστε σε ευχάριστη έκπληξη να το έχουμε στα χέρια μας ένα μήνα πριν την κυκλοφορία. Είναι το Kingdom Come Deliverance το 2, το οποίο πρόκειται να κυκλοφορήσει τον Φλεβάρι του έτους φυσικά, πάνω Παύλα. Είχε φάει μια καθυστέρηση, όλοι το γνωρίζετε, τώρα βγαίνει και μια εβδομάδα νωρίτερα. Από εδώ και πέρα θα έχουμε αρκετά. Να θυμίσουμε λίγο την ιστορία, το ότι το Kingdom Come Deliverance το 2 είχε βγει το 2018. Είναι ένα open world παιχνίδι, το οποίο είναι βασισμένο στην Ευρώπη, στη Βοημία, το 1403, μέσα που γίνεται ένας εμφύλιος πόλεμος ουσιαστικά μεταξύ δύο αδερφών. Η ιστορία είναι κλασικά, παίζουμε σαν Χένρι, είμαστε γιος ενός σιδηρουργού και δυστυχώς εκεί πέρα στο χωριό μας το Σκάλιτς, συγχωρέστε με κιόλας παιδιά αν το λέω και λάθος, γιατί εντάξει είναι λίγο αυστριακό-γερμανικό-ουγγαρικά να το πω καλύτερα, καταραίει η ζωή μας, γιατί παιδιά έρχονται και σκοτώνουν οι μισθοφόροι του βασιλιά, τους χωρικούς όλους και μέσα τους γονείς μας. Οπότε εμείς από εκεί και πέρα ξεκινάμε να μπούμε σε μια διαδικασία να πάρουμε την κατάλληλη εκδίκηση. Τώρα παιδιά, επιστρέφοντας, όσοι το έχετε τελειώσει θα ξέρετε, δεν θα μιλήσουμε πάρα πολύ, δεν θέλω να σας κουράσω. Επιστρέφοντας παιδιά, το Kingdom Come Deliverance το 2 όπως είπε επιστρέφει δυνατά με μια μηχανή γραφικών CryEngine, η οποία έρχεται μέσα από τη Warhorse Studios και οι εκδότες είναι Deep Silver και η Plaion. Όπως βλέπετε και στο αντίστοιχο βίντεο το οποίο είναι εδώ κάτω, είναι σαφώς αναβαθμισμένο το παιχνίδι, είναι σαφώς καλύτερα τα γραφικά. Εδώ πάλι παίζουμε το Χένρι μετά τα γεγονότα της αρχικής ιστορίας, όπου προσπαθούμε να παραδώσουμε μια ωραία, να δώσουμε μια επιστολή σε έναν βασιλιά ώστε να μας βοηθήσει σε όλο αυτόν τον πόλεμο που γίνεται, και από εκεί και πέρα όλα τα λόγια νομίζω περιτεύουν. Μέσα στο παιχνίδι όπως βλέπετε ξεκινάμε κατευθείαν, όπως είδατε και στο βίντεο, με το παιχνίδι μέσα σε εμπόλεμη κατάσταση, μέσα σε ένα κάστρο, ο οποίος είμαστε ο Father Godwin, και ξεκινάει να κάνουμε να αντιμετωπίσουμε τους εχθρούς. Να κάνω μία μόνο, πώς να το πω, ένα spoiler. Θα έχει το παιχνίδι πολύ ενδιαφέρον όταν θα το παίξετε με ακουστικά. Αυτό είναι το mini spoiler, γιατί θα χρειαστείτε αρκετά στην πορεία. Όπως παρατηρείτε, αναβαθμισμένα γραφικά, αναβαθμισμένα όλα γενικώς NPCs και όλα. Παρόλο που εμείς παίζουμε μία έκδοση, εγώ ξεκινήσα από την έκδοση 0.03 και έφτασα στην έκδοση αυτή τη στιγμή 1.1.1. Το προϊόν το συγκεκριμένο παιδιά είναι ακόμα υπογιάλισμα να το πω, και γι' αυτό σας δείχνω ορισμένες μέσα σκηνές του παιχνιδιού, διότι έχει γίνει, υπάρχει πώς να το πω, ένα συμφωνητικό να μην δείξουμε κάποιες παραπάνω ώρες. Προτίμησα να σας δείξω τα πρώτα 5-10 λεπτά, να κάνω λίγο μία ανάλυση στο τι είδα, και από εκεί και πέρα παιδιά το μόνο που έχω να πω είναι ότι το παιχνίδι είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Κλασικά θα επιστρέψετε σαν Χένρι, τώρα αναβαθμισμένος ρόλος βασιλιάς, αναβαθμισμένα καθήκοντα, αλλά παιδιά να ξέρετε τώρα, όπως και στο πρώτο, έχουν δώσει πάρα πολύ μεγάλη έμφαση στο χαρακτήρα, πολύ έμφαση στα γραφικά, πολύ έμφαση στο ήχο και ειδικά πολύ έμφαση στην ιστορία. Δεν ξέρω αν το πρώτο σας άρεσε, αλλά παιδιά είναι ένα παιχνίδι το οποίο για εμένα το τελείωσα, το είχα στριμάρει κιόλας αν θυμάστε, και με ενθουσίασε, γιατί και τον Αύγουστο είχα βγάλει και ένα αρθράκι περί του συγκεκριμένης κυκλοφορίας. Έχει αρκετές περιοχές, έχω κάνει και σκονάκι παιδιά, με συγχωρείτε γιατί δεν τις θυμάμαι όλες. Έχει 8 περιοχές με 8 χάρτες, οι οποίοι υπάρχουν fast travel, έχει μέσα αρκετές παγίδες από bandits, δημιουργείται μέσα κλασικά φίλτρα και όλα. Να σας πω μόνο πως το παιχνίδι αυτή τη στιγμή, επειδή βρίσκεται σε
καθεστώς, να το πω, γυαλίσματος. Έχουμε τα πολλά προβληματάκια, κάποια NPCs πολλές φορές δεν κολούσαν οι φωνές, πολλές φορές η βαλίστρα, όπως παρατηρήσατε, μέσα δεν είχε, έμπαινε μέσα στα γραφικά, ή πολλές φορές όταν πήγαινα να μιλήσω σε κάποιον απλά δεν μιλούσε, ή ο σκύλος μας με την, που λεγότανε Ματ. Ακούστε τώρα, Ματ, παιδιά, κοπρίτης δηλαδή σε εισαγωγικά, γάβγιζε συνέχεια παρόλο που το σφύριζα να σταματήσει. Εδώ όπως βλέπετε είναι η δεύτερη ουσιαστικά, όχι περιοχή, γιατί το παιχνίδι ακόμα δεν έχει ξεκινήσει, ξεκινάει έτσι σαν ψηλό tutorial και όλα. Μεγάλο καλό εδώ πέρα, έχει διορθεί κατά πολύ μάχη, δύσκολη μάχη, πρέπει να τα κάνετε όλα τα tutorial ώστε να είστε μέσα, lockpick αρκετά δύσκολο. Σας λέω κάποια πραγματάκια τα οποία οφείλω να σας πω, και από εκεί και πέρα η περιπέτεια είναι μπροστά σας. Παραμένει το κλασικό σύστημα, αν θέλετε να είστε ταπεινός, αν θέλετε να βοηθήσετε στον άλλον, να βοηθήσετε στον άλλον κάποιες επαφές, ανεβαίνετε σε άλογα, κλέβετε άλογα, αυτά δεν έχουν αλλάξει, απλά έχουν εξελιχθεί κατά πάρα πολύ. Δυστυχώς δεν μπορώ να σας δείξω πάρα πολλές λεπτομέρειες, γιατί έχουμε υπογράψει συμφωνητικό με την ίδια την εταιρεία για να μην γίνουν κάποια πράγματα. Διαθέτει 2 λειτουργίες, Fidelity και Performance. Εγώ, παιδιά, το παίζω στο Performance, γιατί το Fidelity, το 4K30, για αυτή τη στιγμή που υπάρχει, με δυσκόλεψε πάρα πολύ. Μπορεί τα παιδιά που έχουν VRR οθόνες να είναι καλύτερα, αλλά περνάμε σε ένα πάρα πολύ ωραίο σενάριο, το οποίο όπως βλέπετε αυτοί οι δύο τώρα στο χάρτη, ο Χέντρι είναι πώς λέγεται, ο Χέντρι και ο Χάνς ουσιαστικά είναι οι 2 κύριοι χαρακτήρες στο παιχνίδι, μαζί με την Κάθριν, αν θυμάμαι καλά, που θα βρείτε στην πορεία. Είναι οι 3 μάλλον κυριότεροι storyliners. Έχω γεμίσει εντάξει με side quests, τα οποία φαίνεται ότι γεμίζουν υπερβολικά και καλά το παιχνίδι. Και το καλό είναι μπορείτε να διαλέξετε εσείς πώς ακριβώς θα το παίξετε. Αριστερά, δεξιά, με side quests, με όλα. Anyway, για να μην σας κουράζω πάρα πολύ με το συγκεκριμένο κομμάτι, θα πρότεινα όλοι σας να δώσετε μια ευκαιρία. Θα βγουν και άλλα βίντεο από άλλα παιδιά για να το δείτε, να δείτε ακριβώς τι θα περιμένετε, τι αρένες θα δείτε, τι αποστολές θα δείτε. Τα προβλήματα, να ξέρετε, που θα αναφερθούν τώρα είναι σίγουρα γιατί είναι ακόμα το παιχνίδι σε καθεστώς γυαλίσματος, αλλά παιδιά, να σας πω κάτι, δεν μου έχει παροτρύνει μέχρι στιγμής το παιχνίδι, για να μπορέσω να πω ότι να μου αποτρέψει, το παιχνίδι, να μου αποτρέψει να μην το πάρω. Όπως βλέπετε, παρατηρείτε, εδώ έχουμε το άλογο, έχω κάνει διάφορες έτσι σκηνές μέσα, να δείτε 2-3 διαφορετικά πραγματάκια, θα σας εμφανίσει λογικά και στην οθόνη οι επιλογές decide, αν συμφωνείτε ή όχι. Και από εκεί και πέρα, εγώ το έχω παίξει και στο Series X, το οποίο παίζει αρκετά καλά για αρχικό στάδιο. Τα γραφικά του είναι πάρα πολύ όμορφα, ο ήχος του είναι υπέροχος, οι διάλογοι έχουν τρομερό χιούμορ, το οποίο μπορείτε να δείτε και να κάνετε μεταξύ των χαρακτήρων. Πολύ αίμα. Δεν το συζητάμε, μεσαίωνας και τα συναφή, παπισμός και. Επίσης, εδώ είναι που σας δείχνω λίγο την επιλογή που θα πάω στο κανονικό save μου, που έχω γύρω στις 5 ώρες. Θα σας δείξω ακριβώς τι settings, όχι settings, ψέματα λέω. Θα σας δείξω πάνω κάτω, θα δείτε λίγο το χάρτη του παιχνιδιού. Δεν τον έχω ανοίξει όλο, είναι τεράστιος. Δεν μπαίνω σε διαδικασία να κλέψω. Και αυτό που έχω κολλήσει είναι φαινομενικά το παιχνίδι με την Cry Engine. Έχουμε δει ένα τρομερό κόσμο. Ορίστε και ο χάρτης, είναι 2 χωριά, εδώ είναι το μενού. Δεν θέλω να τα δείξω, δεν θέλω να χαλάσω τη μαγεία του κόσμου. Αλλά παιδιά, κοιτάξτε, αυτά είναι τα Bad Blood, όλα αυτά combat training, σας στέλνει να μάθετε και διάφορα πραγματάκια. Παιδιά, θα σας κλείνοντας, αυτό που έχω να πω είναι ότι το παιχνίδι για συνέχεια είναι μια άψογη συνέχεια
του αρχικού τίτλου που κυκλοφόρησε πίσω το 2018. Έχει φανεί ότι η Plaion έδωσε πολύ παραπάνω υλικό, έχει φανεί ότι έχει μεγαλύτερο βάθος, έχει φανεί ότι έχει γίνει οτιδήποτε. Εδώ είναι μια άλλη περιοχή. Αυτό είναι, σκεφτείτε, σε performance, αν θυμάμαι, mode. Βλέπετε πως τρέχετε. Νομίζω κάποια στιγμή πρέπει να το γυρνάω σε fidelity για να δείτε και λίγο το 30. Σε γενικές γραμμές έχετε ατελείωτες αποστολές, πάντα σε εισαγωγικά το ατελείωτες, απίστευτες ατάκες, πάρα πολύ ωραία μέσα τοπία, πολύ ωραίοι διάλογοι και έξυπνοι. Εντάξει, τα NPCs ουσιαστικά έχουν πολύ καλό θεματάκι σε θέμα εξυπνάδας, να το πω κάπως έτσι. Εδώ είναι που το άλλαξα, να το δείτε. Το ξαναέβαλα πάλι, εδώ έκανα λάθος και το ξανάβγαλα τελείως. Για να δείτε το τοπίο, θα δείτε και λίγο το σπάσιμο που γίνεται στο 30 του. Από εκεί και πέρα είναι ένα παιχνίδι το οποίο εμπνέει εμπιστοσύνη στην εταιρεία, στη Warhorse Studios για να το παίξετε. Εμπνέει εμπιστοσύνη σε αυτό το οποίο θα επενδύσετε τα χρήματά σας σε οποιαδήποτε έκδοση. Έχει μια τρομερή συλλεκτική που δυστυχώς δεν την πρόλαβα, αλλά παιδιά, για μένα, αν βλέπετε είναι λίγο ψιλοσπασμωδικά πάνε τα γραφικά, αλλά για μένα, να ξέρετε, είναι ένα παιχνίδι το οποίο θα τιμήσει πάρα πολύ τα χρήματα τα οποία γίνεται. Κυκλοφορεί αν θυμάμαι καλά, οι 4 ή 5 Φλεβάρι, που εκεί θα κυκλοφορήσει και το δικό μας το review. Τώρα μπορεί να το κάνω ή live εκείνη τη στιγμή, ανάλογα τι οδηγίες θα μας ξαναδώσουν. Θα μαζέψω και άλλα προβλήματα του παιχνιδιού. Τα έχω, εντάξει, με συγχωρείτε, γιατί βλέπω τα προβληματάκια ουσιαστικά που μπορεί να υπάρχουν. Μας το έχει τονίσει και όλα η εταιρεία, αλλά μπήκα και εγώ να τα δω. Εντάξει, σκεφτείτε ότι σε μια αποστολή, παράδειγμα, δεν με άφηνε να την τελειώσω γιατί ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Ή παράδειγμα, το DualSense κάποια στιγμή πολλές φορές δεν έπιανε. Είναι αυτά που μας έδωσε η εταιρεία, κάποια flickerings που υπάρχουν και τα συναφή. Να βλέπετε εδώ πέρα κάτι κολληματάκια. Παιδιά, αυτό σχετικά είναι το παιχνίδι. Αυτό είναι το preview των retro. Δεν θέλω να μπω κάτι παραπάνω. Δεν θέλω να σας χαλάσω τη μαγεία. Θεωρώ ότι όποιος έχει παίξει το 1 θα θέλει και το 2 να το παίξει με ανυπομονησία. Εγώ προσωπικά το έχω τελειώσει. Το είχα ανοίξει και την άλλη φορά, όπως ξανατώνησα stream. Να βλέπετε με το χαρακτήρα TOC και δεν μου το έκανε, ενώ πατούσα. Εδώ παράδειγμα κλασικές, ο Henry βλέπετε φτιαγμένος πολύ καλύτερα. Εντάξει, λογικό είναι, 6 χρόνια μετά, 7. Δεν έχω να πω κάτι παραπάνω, παιδιά, σε αυτό το κομμάτι. Οι επιλογές που έχετε να δώσετε, το παιχνίδι είναι τεράστιο, τιμήστε το με το χρόνο σας, με την ψήφο σας, με όλα. Αυτό, παιδιά, είναι το μικρό το preview και η προσωπική μου άποψη. Δεν θέλω να μπω σε κάτι άλλο. Είδατε ένα μικρό κομμάτι του παιχνιδιού, το οποίο δεν θέλω να σχαλάσω την υπόλοιπη μαγεία. Και από εκεί και πέρα θα πιστεύουμε σε περίπου 2,5 εβδομάδες να πέσουν και άλλα patches, τα οποία θα μας δείξουν την τελική και σωστή και ορθή ποιότητα του παιχνιδιού. Ήδη είναι ορθό το παιχνίδι, απλά παίρνει το χρόνο του για γυάλισμα. Παιδιά, καλή χρονιά να έχουμε, καλή gaming χρονιά. Ευχαριστούμε την Plaion, φυσικά, την Deep Silver, που μας έδωσαν την ευκαιρία να δούμε αυτό το παιχνίδι σαν πρώτη ματιά και να συνεχίσουμε. Εγώ σαν Βασίλης θα καθίσω να βγάλω και το review το μεγάλο μετά το Day One Patch, ώστε να δείξω τα 5-10 προβλήματα. Δηλαδή θα περιμένω 5 πραγματάκια για να δω ότι το παιχνίδι είναι όντως άρτιο και δεν θέλω να μπω στη διαδικασία να βιαστώ. Θα το βγάλω είτε με κάποιο live επιτόπου review είτε με κάποιο γραπτό που θα τονίσω τα 5 πράγματα. Από εκεί και πέρα, παιδιά, να έχουμε μια καλή gaming χρονιά, γεμάτη υγεία, γεμάτο ηρεμία και από εκεί και πέρα χαρά να έχουμε, να περνάμε καλά, γιατί είμαστε retro. Ένα sub στο βίντεο, σας ευχαριστούμε για την υποστήριξη. Πάμε δυνατά, πάμε retro.